Σε αυτό το βίντεο θα δείξουμε στους πρωτοετής φοιτητές των πανεπιστημίων την ορίζουσα ενός πίνακα. Εφαρμόζοντας τον τύπο του Λαπλάς, γράφουμε το ανάπτυγμα της ορίζουσας ως προς μία γραμμή ή μία στήλη. Στο παράδειγμα, γράφουμε το ανάπτυγμα της ορίζουσας ως προς την πρώτη γραμμή, πολλαπλασιάζοντας κάθε στοιχείο της πρώτης γραμμής με τον συμπαράγοντα που αντιστοιχεί σε αυτό το στοιχείο. Πρώτο στοιχείο της πρώτης γραμμής το 10. Διαγράφουμε νοητά την πρώτη γραμμή και τη στήλη του 10 και την ελάσσονα ορίζουσα που ορίζεται από τα στοιχεία που δεν διαγράφηκαν την πολλαπλασιάζουμε με τη δύναμη -1 στην i συν j και με το 10. Εδώ η δύναμη ισούται με 1 αφού ο εκθέτης είναι i συν j ίσον 2 γιατί i ίσον 1 πρώτη γραμμή και j ίσον 1 πρώτη στήλη. Δεύτερο στοιχείο της πρώτης γραμμής το 20. Διαγράφουμε νοητά την πρώτη γραμμή και τη στήλη του 20 και την ελάσσονα ορίζουσα που ορίζεται από τα στοιχεία που δεν διαγράφηκαν την πολλαπλασιάζουμε με την δύναμη -1 στην i συν j και με το 20. Εδώ η δύναμη ισούται με -1 αφού ο εκθέτης είναι i συν j ίσον 3 γιατί i ίσον 1 πρώτη γραμμή και j ίσον 2 δεύτερη στήλη. Με την ίδια διαδικασία για το τρίτο στοιχείο της πρώτης γραμμής που είναι το 15. Διαγράφουμε νοητά την πρώτη γραμμή και τη στήλη του 15 και την ελάσσονα ορίζουσα που ορίζεται από τα στοιχεία που δεν διαγράφηκαν την πολλαπλασιάζουμε με τη δύναμη -1 στην i συν j και με το 15. Εδώ η δύναμη ισούται με 1 αφού ο εκθέτης είναι i συν j ίσον 4 γιατί i ίσον 1 πρώτη γραμμή και j ίσον 3 τρίτη στήλη. Υπενθυμίζουμε ακόμη ότι για να βρούμε τις ορίζουσες διάστασης 2x2, αρκεί να αφαιρέσουμε τα χιαστή γινόμενα των διαγωνίων τους. Ολοκληρώνουμε τη διαδικασία προσθέτοντας μεταξύ τους τα γινόμενα του κάθε στοιχείου με τον συμπαράγοντα που αντιστοιχεί σε αυτό. Το αποτέλεσμα που βρίσκουμε είναι η ορίζουσα. Ο συμπαράγοντας ενός στοιχείου είναι το γινόμενο της δύναμης του -1 στην i συν j επί την αντίστοιχη ελάσσονα ορίζουσα. Πάμε να το δούμε. Επισημαίνουμε ότι για να βρούμε τον συμπαράγοντα χρειάζονται δύο ενέργειες. Αρχικά βρίσκουμε τη δύναμη του -1 υψωμένο στο άθροισμα i συν j, όπου i είναι η γραμμή και j η στήλη στις οποίες βρίσκεται το στοιχείο. Η δύναμη ισούται με 1 αν ο εκθέτης είναι άρτιος και με -1 αν ο εκθέτης είναι περιττός. Επιπλέον διαγράφουμε νοητά τη γραμμή και τη στήλη στις οποίες βρίσκεται το στοιχείο. Την ελάσσονα ορίζουσα που ορίζεται από τα στοιχεία που δεν διαγράφηκαν την πολλαπλασιάζουμε με το 1 ή με το -1. Ο πολλαπλασιασμός με 1 ή με -1 επιδρά ως διατήρηση ή αλλαγή στο πρόσημο της ελάσσονας ορίζουσας και διαμορφώνει ένα γινόμενο που είναι γνωστό ως συμπαράγοντας. Μνημονικός κανόνας δίνεται με πίνακα όπου το 1 σημαίνει διατήρηση στο πρόσημο, ενώ το -1 σημαίνει αντίθετο πρόσημο στην ελάσσονα ορίζουσα που αντιστοιχεί στο στοιχείο. Ευχαριστώ που παρακολουθείτε τα βίντεό μου και μην ξεχάσετε να κάνετε like. Σημαίνει για μένα ότι θέλετε να δείτε περισσότερα και θα συνεχίσω να δημιουργώ και να ανεβάζω παρόμοια βίντεο για εσάς. Στείλτε μου ό,τι απορίες έχετε. Γεια σας και να είστε καλά!